Καλημέρα, εδώ βλέπουμε την πορεία του Makeup Stores από τότε που αρχίσαμε όσον αφορά τις τρεις λέξεις που στοχεύσαμε σε κατατάξεις. Η πρώτη λέξη είναι το gel νυχιών. Από ό,τι βλέπουμε όταν αρχίσαμε, το gel νυχιών δεν ήταν πουθενά στις κατατάξεις. 101 σημαίνει πιο κάτω από τη 10η σελίδα Google. Μετά ανεβήκαμε 24η θέση, που σημαίνει τρίτη σελίδα, από 20 μέχρι 30 θέση είναι τρίτη σελίδα. Ήμασταν περίπου εδώ, με σκαμπανεβάσματα. 27 Απριλίου 15η θέση, πάλι δεύτερη σελίδα, οτιδήποτε 10 με 20 είναι δεύτερη σελίδα. Εδώ για λίγο πιάσαμε πρώτη σελίδα στις 30 Απριλίου. Επίσης εδώ 3 Ιουνίου πιάσαμε πρώτη σελίδα για το gel νυχιών, από 3 Ιουνίου μέχρι 5 Ιουνίου ήμασταν πρώτη σελίδα. 11η θέση, μετά πέσαμε λίγο. Γενικώς παίζουμε στη δεύτερη σελίδα για να μην τα πολυλογώ. Πιάσαμε λίγο τον Ιούνιο πρώτη σελίδα. Εντάξει, ο στόχος είναι να την ξαναπιάσουμε για να τη διατηρήσουμε εκεί. Οπότε είχαμε ένα άλμα 8 σελίδων από το πουθενά στη δεύτερη σελίδα και για λίγες μέρες στην πρώτη σελίδα για το gel νυχιών. Φεύγω από το gel νυχιών και πάω στο νύχια. Το νύχια είναι δύσκολη λέξη, από ό,τι βλέπουμε, ενώ το gel νυχιών το ψάχνουν 1600 το μήνα, που είναι πολύ καλό, γιατί είναι ένα προϊόν που αφήνει κέρδος και θα το πιάσουμε σύντομα, το gel νυχιών. Το νύχια, που είναι πιο γενική η αναζήτηση και είναι οτιδήποτε σχετίζεται με τα νύχια, το αναζητούν 60-500 το μήνα, μέσος όρος το δεκαμήνου. Στο νύχια λοιπόν, πάλι ήμασταν πουθενά κάτω από τη 10η σελίδα και ήταν και κάτι που άργησε να έρθει. Έτσι βλέπουμε ότι πήγε 3 μήνες μέχρι να εμφανιστούμε. Μεταξύ πάλι οτιδήποτε 10 με 20 είναι δεύτερη σελίδα. Έτσι εδώ βλέπουμε τις διάφορες μέρες. Έτσι, εδώ κινούμαστε σταθερά μεταξύ δεύτερης και τρίτης σελίδας και κάποιες μέρες στην τρίτη σελίδα. Όταν βλέπουμε 20 με 30 είναι τρίτη σελίδα, 30 με 40 είναι τέταρτη σελίδα. Γενικώς τώρα είμαστε τρίτη σελίδα. Εντάξει, και αυτό είναι κάτι που θα διορθωθεί όμως άμεσα. Λοιπόν, τώρα αναφορικά με το ημιμόνιμα βερνίκια, εδώ δεν είχαμε καθόλου αποτέλεσμα. Εμφανίστηκε μία 75 θέση που είναι πολύ χαμηλά, μελιτέο, δεν έχουμε κάτι γι' αυτό. Θα το δούμε εδώ τι θα γίνει. Πάντως αναφορικά με το gel νυχιών και το νύχια όπως έχει πάει θα πιάσουμε πρώτη σελίδα σύντομα. Και όταν εννοώ σύντομα, εννοώ ότι θα κοιτάξω μέσα στις επόμενες 30 μέρες να έχουμε πιάσει τουλάχιστον σε ένα πρώτη σελίδα. Λοιπόν, μια παύση και θα συνεχίσω να δείξω κάτι άλλο. Εδώ είναι μέσα από το Google Search Console, στο οποίο είχα ζητήσει πρόσβαση στα στοιχεία που μας δίνει η ίδια η Google. Αυτό που θέλω να δείξω εδώ είναι, το έχω βάλει τώρα να κάνει μια σύγκριση, η οποία συγκρίνει μήνα-μήνα τους τελευταίους 12 μήνες. Λοιπόν, και άμα πάμε, εμείς αρχίσαμε κάπου στο Μάρτιο. Αυτός είναι ο τελευταίος, είναι προβολή του Αυγούστου. Λοιπόν, ο περσινός Αύγουστος με το φετινό Αύγουστο είναι, είπαμε, εδώ που λέει Day 1, είναι μέρες, από 1571 λοιπόν σε 1936, άρα εμφανιστήκαμε σε 400 περισσότερους. Λοιπόν, εδώ πάλι σε 400 περισσότερους, η διακεκομένη γραμμή είναι η περσινή και η συνεχόμενη γραμμή είναι η φετινή. Βλέπουμε λοιπόν ότι εμφανιζόμαστε σε 500 άτομα παραπάνω τη μέρα, έτσι, σε σχέση με πέρυσι τέτοια εποχή που δεν υπήρχε SEO. Λοιπόν, παρακάτω. Εδώ πάλι έχω μια σύγκριση, κάνω αυτό που προσπαθούσα να κάνω πριν, δηλαδή να δείξω τι έγινε. Συγκρίνω το Μάιο του 24 με το Μάιο του 23. Μάλλον από το Μάιο του 24 συγκρινόμενο με το Μάιο του 23 μέχρι σήμερα. Έτσι, Μάιο πέρυσι με Μάιο φέτος,
Ιούνιο πέρυσι με Ιούνιο φέτος, Αύγουστο πέρυσι με Αύγουστο φέτος, από το Μάιο και μετά, έτσι, σε σύγκριση με τον προηγούμενο χρόνο. Λοιπόν, βλέπουμε ότι, να, παράδειγμα, 17 Αυγούστου είχαμε 1693 εμφανίσεις, 17 Αυγούστου 23 έχουμε 1413, άρα συνολικά 200 εμφανίσεις τη μέρα παραπάνω. Εδώ πάλι, παράδειγμα 27 Πέμπτου, 2660 το 24 και 1967 το 23, είναι σταθερά πάνω. Με το συνολικό είναι αυτό εδώ πέρα, δηλαδή από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο του 24 είχαμε 255.000 εμφανίσεις, ενώ από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο του 23 είχαμε 233.000 εμφανίσεις, δηλαδή 20.000 εμφανίσεις παραπάνω. Αυτό το δείχνω για να δείξω ότι σε σχέση με πέρυσι μήνα-μήνα, γιατί δεν έχει τόσο νόημα να συγκρίνουμε με τον προηγούμενο μήνα, δηλαδή να συγκρίνουμε Ιούνιο με Μάιο ή Μάιο με Απρίλιο, λόγω εποχικότητας, καλό είναι να συγκρίνουμε, για να βγάλουμε την εποχικότητα, ίδιους μήνες, δηλαδή να συγκρίνουμε Μάιο με Μάιο, άρα Μάιο περσινό με Μάιο φετινό ή Αύγουστο περσινό με Αύγουστο φετινό. Οπότε ναι, εμφανιζόμαστε στην Google πολύ περισσότερες φορές από ό,τι εμφανιζόμασταν πριν αρχίσουμε το SEO. Θα δείξω και κάτι άλλο. Το πιο σημαντικό που θέλω να δείξω εδώ είναι ότι μπορεί να στοχεύουμε 3 λέξεις κλειδιά, αλλά ουσιαστικά λόγω του γενικότερου link building που γίνεται, που χτίζουμε link και κάνουμε κάποιες άλλες διαδικασίες, ανεβαίνουμε σε πολύ περισσότερες λέξεις, κερδίζουμε πολύ περισσότερες λέξεις και πολύ περισσότερα keywords. Ο τρόπος να το δούμε αυτό είναι πάλι από την ίδια την Google, στο Google Search Console, όπου ουσιαστικά εδώ πέρα έχω μία προβολή και συγκρίνω από 3 Πέμπτου 23 με 3 Πέμπτου, από Μάιο του 23 με Μάιο του 24 μέχρι Σεπτέμβριο του 24 με Σεπτέμβριο του 23. Οπότε εδώ, μισό λεπτάκι να το βρω. Να το. Λοιπόν, λέξεις που κερδίσαμε. Ναι, εδώ, αυτή η στήλη είναι το 24. Λοιπόν, πάω λίγο εδώ, μισό λεπτάκι. Να το. Εδώ δεν είχαμε, ας πούμε, κερδίσαμε το keyword Ultra Hydrating Face Mask. Εδώ, τιμές κομμωτηρίου. Το ένα σημαίνει πρώτη σελίδα, πρώτη θέση. Εδώ. Νύχια καθρέφτης διάφανο. Makeup Stores Veria. Revolution Blue Eyeshadow Palette. Αυτά είναι κάποια προϊόντα. Και εδώ είναι η μέση μας κατάταξη, ας πούμε, όλο αυτόν τον καιρό. Λοιπόν, εντάξει, αυτό υπήρχε και πριν, και το 23. Αλλά αυτά δεν υπήρχαν, γιατί έχουν 0 στο 23. Το Ultra Hydrating Face Mask, το τιμές κομμωτηρίου, το τριχότροπη υπήρχε, αλλά το Makeup Shadow και το Makeup Styles δεν υπήρχε. Μετά πάλι. Fuchs νύχια, έχουμε κερδίσει σε κατάταξη εδώ, από 1,5 πηγαμένα, όσο πιο μικρό τόσο το καλύτερο. Λοιπόν, Gold Body Lotion. Αυτό ήταν 8,9 θέση, πήγε πρώτη, το νύχια Perlé. Αυτό ήταν δεύτερη σελίδα, πήγε πρώτη, το 193 Semilac. Ο Val νύχια, από τρίτη σελίδα, πρώτη σελίδα. Άλλα. Nails Form. Rubber Nose. Πρώτη σελίδα. Αυτό δεν υπήρχε. Το Twitter Gloss δεν υπήρχε. Έχουμε κερδίσει πάρα πολλές λέξεις, δηλαδή. Ό,τι έχει εδώ νούμερο και εδώ έχει 0 δεν υπήρχε πριν. Eve Line Cosmetics Clear Your Skin. Bielenda Happy and Creme. Body Makeup Foundation. Gross Elixir. Αυτά δεν υπήρχαν και τώρα είναι πρώτη σελίδα. Lip Stain. Κοραλί Crayon. Να το. Από 0-2. Καλά, ήταν κάποια άσχετα. Λοιπόν, Hair Clamor. Nail Art Brushes Set. Από 56,9 που ήταν 7η σελίδα, πρώτη σελίδα. Έτσι. Παλέτα ανάμειξης Make-up. Είναι πάρα πολλές λέξεις. Ό,τι είπαμε έχει 0 δίπλα. Αλλά και το άλλο είναι βελτιώθηκε. Από 5 πήγε 2,7. Falcon Cosmetics. Sexy Red Semilac. Ψεύτικες βλεφαρίδες. Δεν υπήρχε. Τώρα βγαίνει. Ψεύτικες βλεφαρίδες.
Κεργέρα αποτρίχωσης, ανέβηκε, υπήρχε αλλά ανέβηκε. Revolution Roxy, ανέβηκε. Semilac Magnetic δεν υπήρχε, 3,3, 0 δεν υπήρχε, 3,3. Υπάρχει τώρα, στην πρώτη σελίδα. Λοιπόν, όλα αυτά είναι keyword που έχουμε. Mineral Silk and Leaf Grip, Golden Rose Tint, Ocean Pharma Spilurarin, Thick Drip Lip Gloss, Semilac 604, 000, δεν υπήρχαν αυτά. Self-Tan Natural Ingredients, Cerise Elixir, δεν υπήρχε. Εδώ, Makeup Revolution 15 Color Shadow Palette, δεν υπήρχε, τώρα υπάρχει. Πρώτη σελίδα. Kashmir, Pedicure Station, ήταν δεύτερη σελίδα σχεδόν, τώρα είναι πρώτη σελίδα. Όλα αυτά είναι keyword 000, να το που έχουμε κερδίσει. Maybelline Brow Pen, Best Eyeshadow for Eyebrows, Manicure, Pedicure, καλά αυτό δεν μας ενδιαφέρει, είναι άσχετο. Semilac Acryl Gel, δεν υπήρχε, τώρα είναι πέμπτη θέση. Έτσι, λοιπόν. Και άλλα πολλά. Να προχωρήσω παρακάτω. Αυτά είναι τα πρώτα 500. Συνολικά έχει 1666 keywords που εμφανιζόμαστε κάπου. Άμα προχωρήσω εδώ, στα δεύτερα, και πάμε και βρούμε τα 0. Καλά, εδώ όμως δεν είναι πρώτη σελίδα. Εδώ είναι δεύτερη σελίδα. Αυτό 15 είναι δεύτερη σελίδα. Που δεν εμφανιζόμαστε και εμφανιζόμαστε. Αλλά έχουν ανέβει και εκεί. Δηλαδή από δεύτερη σελίδα, από τρίτη σελίδα πήγε δεύτερη σελίδα. Αυτό δεν υπήρχε, αλλά μιλάμε τώρα, όλα αυτά είναι για δεύτερη σελίδα, οπότε εντάξει, δεν τα αναφέρω. Υπάρχει βελτίωση, αλλά δεν τα αναφέρω. Αυτό ήθελα να δείξω. Ωραία, λοιπόν, για να κλείσω αυτό το βίντεο, να ανακεφαλαιώσω, μπορεί να στοχεύουμε μόνο 3 λέξεις και να παίρνω σαν αναφορά μόνο για 3 λέξεις, αλλά ουσιαστικά υπάρχουν αρκετές δεκάδες λέξεις, και 100 ίσως και 130, οι οποίες, ίσως και παραπάνω, οι οποίες έχουν πιάσει πρώτη σελίδα. Αυτά είναι τα στοιχεία της Google από το site σου, δεν είναι δηλαδή τι αναφέρω εγώ, είναι τι αναφέρει η ίδια η Google για τις εμφανίσεις σου. Σου έδειξα keywords τα οποία δεν ήσουν πρώτη σελίδα και είσαι πρώτη σελίδα και είναι αρκετά. Και σε αυτήν εδώ την προβολή, σε αυτήν εδώ τη σύγκριση, ουσιαστικά έχω αυτό εδώ το total impression, σημαίνει ότι ενώ έχεις από Μάιο του 23 μέχρι Σεπτέμβρη του 23 234.000 εμφανίσεις, από Μάιο του 24 μέχρι Σεπτέμβριο του 24 έχεις 255.000 εμφανίσεις. Αυτό σημαίνει το 255 και 255.000 εμφανίσεις. Οπότε έχεις συνολικά 20.000 παραπάνω εμφανίσεις. Και στην ίδια προβολή βρήκα και κάτι επίσης πολύ ωραίο που είναι πόσα κλικ πήρε το κάθε keyword από Μάιο είπαμε μέχρι από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο πέρυσι και φέτος. Δηλαδή άμα δεις εδώ το Makeup Stores που σε ψάχνουν με το όνομά σου, πέρυσι πήρε 100 κλικ, φέτος πήρε 100 κλικ, ενώ πέρυσι πήρε 155. Άρα είχε 55 κλικ λιγότερα, έτσι. Που σημαίνει το κατάστημα για κάποιο λόγο το ψάχνουν λιγότεροι πλέον. Το Necessaire βαλιτσάκι πήρε 26 κλικ φέτος, ενώ πέρυσι είχε πάρει μόνο 1. Και αυτό οφείλεται στην καλύτερη κατάταξη, γιατί το Necessaire βαλιτσάκι είναι από τα πράγματα που πιάσε πρώτη σελίδα. Λοιπόν, άλλο, το Aplac πήρε 17 φέτος, 7 πέρυσι. Το Spirularin Spray 16 φέτος, 5 πέρυσι. Elf Grease 15 φέτος, 0 πέρυσι. Και όλα αυτά εδώ πέρα, τι πήρανε πέρυσι και φέτος. Τα κλικς. Το τελευταίο πεντάμινο, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, είναι πάρα πολλά τα keyword αυτά. Βλέπεις αυτό το Gia Blaze Nude, 2 κλικ φέτος, 0 κλικ πέρυσι. Πάρα πολλά που δεν εμφανιζόσουν, δεν είχες πάρει τίποτα. Βλέπεις είναι αυτά τα 1666 keywords τα οποία εμφανίζεσαι.
έχεις μια καλύτερη παρουσία, έχεις πολλά keywords τα οποία εμφανίζονται, που πριν δεν εμφανιζόντουσαν. Ο αριθμός των κλικ δεν είναι τραγικά μεγαλύτερος, θεωρώ, που σημαίνει ότι είναι ένα e-shop με μικρή κίνηση. Είναι ένα e-shop με μικρή κίνηση και η κίνηση που έχει και η θέαση που έχει, γιατί οι θεάσεις, τα impressions έχουν αυξηθεί κατά 20.000, δεν μεταφράζεται σε κλικ και πωλήσεις. Δηλαδή παρότι σε βλέπουνε, δεν τους τραβάει να κλικάρουνε και δεν τους τραβάει και να αγοράσουνε. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι αυτά τα keywords όλα που έχουμε πιάσει είναι μικρά. Έτσι. Που σημαίνει ότι έχουν λίγα clicks. Έχουν λίγα clicks. Σίγουρα, εάν πιάσουμε ένα keyword όπως το gel νυχιών ή τον νύχια, θα εμφανίζεσαι σε πάρα πολλές αναζητήσεις. Αλλά από εκεί πέρα θα πρέπει να κάνεις κάτι για να κρατήσεις και τον πελάτη και να τον πείσεις να αγοράσει. Γιατί τώρα, έτσι όπως είναι τα πράγματα, φαίνεσαι μεν, σε βλέπουν πολύ μεν, έχεις κάποιες καλές κατατάξεις, θα τις αυξήσουμε κι άλλο, αλλά δεν πείθεται τόσο ο πελάτης να αγοράσει. Και πρέπει να αναζητηθεί ο λόγος που ο πελάτης δεν πείθεται πρωτίστως να κλικάρει και επίσης να αγοράσει. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε μια συζήτηση κάποια στιγμή, όχι από κοντά, από το βίντεο, για να σου πω κάποια πράγματα τα οποία θα σε βοηθήσουν να φτιάξεις το κομμάτι που σου λείπει, που είναι της παρουσίασης προς τον πελάτη. Λοιπόν, ελπίζω να μην σε κούρασα. Έχεις ένα λειτουργικό site, αλλά χρήζει βελτίωσης και πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Πρέπει να το συζητήσουμε αυτό σε μια βιντεοκλήση που μπορούμε να κάνουμε. Έτσι, δηλαδή, πώς θα μπορούσε να βελτιωθεί η συνολική εμφάνιση του site για να μπορέσει να κρατήσει πελάτες και πωλήσεις. Λοιπόν, σε κούρασα λίγο, το ξέρω, αλλά ήταν για καλό και να κανονίσουμε μια βιντεοκλήση σύντομα για να σου δείξω κάποια πράγματα και να σου πω και με ανταγωνιστές σου που δούλευα παλιότερα πώς αυτοί το πετύχανε. Πώς αυτοί το πετύχανε. Και τι παρόμοιο μπορείς να κάνεις και εσύ. Αυτά.